Είμαστε στο Ιμπάκι με τον Μιχάλη, το οποίο βλέπουμε μια πολύ εξαιρετική καλλιέργεια. Για πες μας, Μιχάλη, τι χρησιμοποιείς. Χρησιμοποιήσαμε Super Organ, Glomeros Sol και ανταπουργίτη πριν φυτέψουμε τα φυτά μας. Πολύ ωραία. Μετά από φυτέψαμε, κάνουμε κάποια ριζοποτίσματα για να έχουμε το αποτέλεσμα. Συνεχίσαμε να λιπαίνουμε με το άσκο. Με το άσκο. Super Organ, δεν το βλέπω εδώ. Super Organ άσκο, λοιπόν, σε κάθε πότισμα. Σε κάθε λίπανση. Σε κάθε λίπαση. Στο ψέκασμα βάζουμε το φυτ, βάζουμε το έμο και ό,τι άλλο έχουμε πρόβλημα από αυτά μας βοηθάει στην καλλιέργεια και στο αποτέλεσμα. Το inch πότε το βάζουμε? Το inch το βάζουμε όταν έχουμε τη λεγόμενη τούντα. Την τούτα. Ναι. Είναι αποτελεσματικό? Για μένα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ωραία. Και αντίστοιχα όταν έχουμε κάτι άλλο, νηματόδι, φουντουσάριο κτλ. Βάλουμε τα υπόλοιπα. Είναι όλα βιολογικές τρόποι αντιμετώπισης και η παραγωγή είναι εξαιρετική. Για μένα, να βγάλετε βίντεο, έτσι αλλιώς δεν χρειάζεται εγώ να το λέω. Για ποιο λόγο να το λέω? Έτσι. Βγάλε βίντεο, το αποτέλεσμα είναι φυτεμένα στις 22 του Ιούλη. Έχει γυρίσει μέχρι κάτω. Και μέχρι πότε θα παίρνεις παραγωγή? Θεωρώ μέχρι το Φλεβάρι. Το Φλεβάρι, πολύ ωραία. Εντάξει, αυτό είναι αναλόγως και το καιρό, άμα μας κάνει ζέστη. Πάντως έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα με βιολογικό σκευάσματα και το οποίο είναι καλό και για τον καταναλωτή και τον αγρότη και για τα πάντα.